Είδας για Χαγιάτε. Λοιπόν, υπάρχουν πολλά πραγματάκια χθες. Ένα από τα κύρια που είδα ήταν ότι σε όλο το live ο Ραπτόπουλος, ο Κρίλιν μαλάκα, ο εθνικός στάρ μαλάκα της Θεσσαλονίκης, έλεγε να μαζέψουμε μπράβους και να πάμε στα Γιάννηνα να πλακώσουμε το παιδάκι που πλάκωσε το Λίγδα. Πάου! Το μπουρδέλο λέει άμα το βρίσκα εγώ λέει θα του έκανα φου. Πάου! Οπότε αυτό ψάχνει κάπα παιδιά. Αυτό περντώνα. Ανοιχτές απειλές είχαμε χθες από Ραπτόπουλο στο παιδάκι, ούτε καν 16χρονο, συγγνώμη, 14χρονο παιδάκι, ότι θα πάρει να του κάνει φου με μπράβους. Μαλάκα Ραπτόπουλε, μαλάκα, πώς είσαι ακόμα, πώς βγαίνεις από το σπίτι σου βρε σκουπίδι? Πώς βγαίνει αυτός? Πάμε να δούμε τι υπόθηκε τέλος πάντων. Λίγδας για Χαγιάτε, Λίγδας για Ραπτ λέει για 16χρονο, Λίγδας για Χαγιάτε πάλι. Το ξανά βάλεις 2 φορές? Όχι, έχει κι άλλα. Τηλέφωνα Λίγδας για μποτάκια. Όλα τα κλιπάκια έχει κόψει ο Νάος και τον ευχαριστούμε. Έχουμε super chat. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ για το donate. Καλησπέρα, αν μπορείτε να ρωτήσετε. 14 στα χαρτιά, όντως. Αν ήταν στο Discord του Χαγιάτε. Γιατί εν τέλει δεν έχω καταλάβει αν ήταν ή δεν ήταν. στο Discord του Χαγιάτε. Όχι, τίποτα, βλακίες, άλλα. Αλλιώς θα είχαν μαζέψει μέσα τότε γιατί είχαν γίνει. Λοιπόν, όχι, τι είπε ο άλλος από πίσω? Περίμενε. Αυτά δεν τα έχω δει, ο Νάος είναι τέλεια πουτάνα. Το από πίσω δεν τα έχω νιώσει ακόμα, για περίμενε. Γιατί εν τέλει δεν έχω καταλάβει αν ήταν ή δεν ήταν. Τώρα δεν ήτανε, ξαφνικά δεν ήταν στο Discord. Ενώ έχει παραδεχτεί πλέον και σε comments ότι ήταν μέσα στο Discord. Δεν χρειάζεται να το παραδεχτείς τρελέ μου, δηλαδή φαινότανε, δεν ήτανε. Το έχουμε πλέον εξακριβώσει αυτό. Αλλά ακόμα και τώρα πάρα το γυρίσει δεν ήμουνα. Έλα, γύρνα το τώρα, εντάξει, έλα. Κάτι είπε από πίσω όμως, για περίμενε. Το Χαγιάτε. Όχι, τίποτα, βλακίες, άλλα. Αλλιώς θα είχαν μαζέψει μέσα τότε γιατί είχαν γίνει. Λοιπόν, η ερώτηση. Αλλιώς σας είχαν μαζέψει μέσα λέει γιατί τότε είχαν γίνει ιστορίες. Άρα και αυτό δεν είναι. Οκ. Εντάξει. Για δείκτη θα πάρουμε 3 bodybuilder και 2 πηγαμένους. Τι είπε, δεν άκουσα. Λέει, όχι, δεν ήταν. Λέει, αλλιώς θα τον είχαν μαζέψει, λέει τότε που ήταν οι ιστορίες. Όποιος ήταν στο Discord τότε τον βάλαν φυλάκα, δεν το ξέρετε. Είναι πολύ γνωστό αυτό. Γκράγκα. Τέλος πάντων, για άλλη μια φορά ο Λίγδας τα γυρνάει. Τα έχει φέρει τούμπαλι. Δεν ξέρει και αυτός πλέον τι είναι αλήθεια και τι όχι. Πάμε. Ναι. Θα πάμε στα Γιάννηνα στην πλατεία εκεί που σε κάνανε μαγιά. Θα περιμένουμε τα κολο... Ακούστε τι λέει μαλάκα. Μαλάκες, ειλικρινά αυτός πώς περπατάει στη Θεσσαλονίκη και δεν τον έχουν σπάσει όλοι μιλάμε. Αν μιλάει για όλους έτσι, δεν το έχω καταλάβει. Δεν υπάρχει για άνθρωπος που να μην μιλάει για αυτόν κάπως έτσι. Μαλάκα τώρα λέει για το 15χρονο μαλάκα, το 14χρονο να πάμε μαζέψουμε μπράβους, λέει να το πλακώσουμε τώρα στην τηλεόραση. Εδώ με χορηγούς, όλα τέλεια. Μπράβο μαλάκες γενικά. Καταδικάζουμε τη βία από όπου κι αν προέρχεται. Άσο 2, σαγόνι. Έχει φάει πολλές φορές ξύλο. Μα είναι λογικό αυτό, λέω ρε μαλάκα. Πολύ μιλάει ρε μαλάκα. Πώς μιλάς έτσι, ας πούμε, για κάποιον που δεν ξέρεις, για οτιδήποτε κατάσταση, ας πούμε, δεν ξέρεις. Ακόμα και για μένα που λέει να πάμε να το μαζέψουμε, να πάμε να το ρίξουμε, να το στείλουμε τον κάπα. Πού ξέρεις τι είμαι εγώ? Εγώ μπορεί να έχω όλα τα άλλα γράμματα της αλφαβήτου, εσύ έχεις μόνο το κάπα. Σουβλάκια με γιαούρτι. Πού ξέρεις τι είμαι εγώ, μαλάκα? Δεν ξέρεις τι είμαι εγώ, μπρο μου. 1, 2, φου, DJ Chris, πάου! Φω! Μαλάκα, θα το γαμίσει το 14χρονο. Αλλά θα πάει και το 14χρονο μαλάκα, θα τους πιάσει και τους 2 κεφαλοκλείδωμα τώρα, έτσι όπως είναι. Τον ένα θα τον πιάσει έτσι και τον άλλο θα τον πιάσει με τα πόδια μαλάκα. 20k εσουρού λέει, δεν είναι τυχαίο λέει. Καφριλίκι πουλάει, όντως. Τι, δεν το ξέρω αυτό. Θεός off, thank you. Για δώσε πληροφορίες. Τι 20k, έχει φάει πρόστιμο εσουρού ο Ραπτ. Καλά μου πεις. Λογικό θα ήταν. Αυτός ο κάπα τι είναι ρε φίλε, λέει, από προχτές το έχω απορία. Δεν ξέρω κι εγώ ρε, χαρτί λέγανε τέλος πάντων να μαζέψουν 1.000 ευρώ να στείλουν τον κάπα σε μένα λέγανε. Τώρα τον κάπα. Εμείς θα του στείλουμε όλα τα υπόλοιπα γράμματα πουτάνες. Ό,τι άλλο γράμμα υπάρχει στην αλφάβητο θα στείλουμε. Όλα συνδέονται λέει. Τι έγινε? Τι είναι αυτό? Είναι δικό σου. Όχ. Όλα συνδέονται. Όπα ρε μαλάκα, ο Ραπτόπουλος παλιότερα στο Χαγιάτε. Για τσέκα λίγο. Αυτός εδώ τώρα δεν ζει.
Μαλάκα, λογικά έγινε γι' αυτό. Πες να το σκότωσε, μαλάκα. Δεν ξέρω. Πλάγας καλά, πιάσει και το χέρι. Πουλαμένε, τα μαλλιά μου. Μόνο κοιτάτε. Μαλάκα, ο Ραπτόπουλος παλιά πώς σας φαίνεται? Μαλάκα. Ρίπ Μανόλο, όντως. Αυτός πώς σας φαίνεται, μαλάκα? Παλιότερα ήταν πιο γλυκούλης. Τώρα έχει γίνει λίγο πιο άγριος. Και λέει μαλακίες για κάπα και για αυτά. Κοίτα εδώ. Του πέσαν και τα μαλλιά λογικά γι' αυτό. Τέλος πάντων, για πάμε να δούμε. Ναι. Θα πάμε στα Γιάννηνα στην πλατεία εκεί που σε κάνανε μαγιά. Μη. Θα περιμένουμε τα κολοπέδια εκεί πέρα, τα κάνουμε σόνικα. Λοιπόν, Άκου τι λέει, μαλάκα. παιδιά, φωνικές γραμμές. Όσο πιο γρήγορα τα κάνετε, τόσο πιο Το γρήγορα. μπάσταρδο αυτό που σε χτύπησε. Άντε, παιδιά, λίγα μείνανε. Να κάτσε να το λες μπάσταρδο, μαλάκα. Να είναι ένα 14χρονο που το λέτε σε όλη την εκπομπή μπάσταρδο. Και ο άλλος να κάνει χαχαχαχα, μη, χαχαχαχα. Όσο και να γελάζεις, μαλάκα, λίγδα, στο πάτωμα ήσουν πουτάνα. Όσο και να γελάζεις. Δεν λέω κάτι δημόσιο. Α, δεν λες κάτι δημόσιο για τον μπάσταρδο. Δεν λέω κάτι δημόσιο. Έπρεπε να με βρει πριν αρρωστήσω εμένα αυτό τον μπάσταρδο. Άκου τι λέει. Πήγαμε να φάμε προχθές σε ένα μαγαζί εδώ απέναντι από το Μπαλί, ένα ωραίο. Είχε και ωραίες παρουσίες εκεί με τον Τόλιο. Είχε ωραίες παρουσίες. Δεν χρειάζεται να πούμε όλα. Δεν θα πούμε που πήγαμε, ρε. Ναι, εσύ ξέρεις. Σουρού λέει καμπάνα 20.000 ευρώ στον Ραπτόπουλο, λέει, για τις χυδαιότητες κατά της Μάγδας Φίσα. Για να δούμε. Θέλετε κι άλλες αποδείξεις? Εσύ να προσέχεις. Κάποια φοροπαλλαγή έχει... Δεν υπάρχουν τέτοια σέβη. Εγώ δεν ασχολούμαι με αυτά. Εγώ κάνω μόνο ευχές. Μόνο τα buffs. Ναι, βέβαια, τι τέτοιο φίλο. Ευχαριστώ, Not Connect. Ευχαριστώ. 3-4 μαλακισμένα 12-13 χρόνια εκεί πέρα, φωνάζε, κάνανε. Μας λέει η γιαγιά τους τι ήταν και τα λοιπά, η μάνα τους τι ήταν και τα λοιπά. Μήπως σας ενοχλούν και τα λοιπά? Όχι, λέω, κυρία μου, αφού δεν μας μαχαιρώσανε. Αυτό λέει, αφού μόνο. Δεν βγάλα καμιά πεταλούδα από μέσα να πούμε. Τα 13χρονα. Μπάου! Ο Ραπτόπουλος να φοβάται τα 13. Μαλάκα, τι έχεις με τα μικρά? Θες να τα γαμίσει όλα στο ξύλο ο Ραπτόπουλος πλέον. Μόνο με τα μικρά πλακώνεται κι αυτός. Γι' αυτό ρε μαλάκα, επειδή είναι ο πατέρας του μαλάκα, κάθε και πλακώνεται με όλα τα παιδάκια και ο Λίγδας. Μήπως είναι και αυτό αντιγραφή? Έχετε πάρα πολλά κοινά, μαλάκα. Θέλετε να πλακώνετε παιδάκια, τίποτα άλλο. Θες να σου πω το παράδοξο που συμβαίνει στην Ελλάδα? Ναι. Γιάννενα, άμα έρθω και φτιάξω και έρθω με καλά 2-3 που είναι φίλοι μου. Ναι, μην. Άκου τι λέει! Δεν μπορεί μόνος του να πλακώσει το 14χρονο. Θέλει και 2-3 φίλοι. Ρε μαλάκα, τρέλε! Ρε μαλάκα, είναι τρελοί άνθρωποι, ρε! Άσο. Μια ευχή, Άλεξ, λέει να... Στο 2023 δεν βγήκε, λέει, σε διαθεσιμότητα. Βγήκε υπηρεσία γραφείου, λέει, με ψυχολόγο για να πάρει μετάθεση απευθείας σπίτι του, λέει, Θεσσαλονίκη. Δεν έχουμε πει for a fact ότι έχει βγει σε διαθεσιμότητα. Αυτό ξέραμε από αυτά που έχουν υποθεί. Εμείς αυτά που είχαμε δει πάντως ήταν ότι είχε βγει ανίκανος Ιώτα 8. Πόσο είναι? Ιώτα 112. Να σου πω κάτι που ισχύει στην Ελλάδα, παράδοξο. Τέλος πάντων. Δεν ήταν Ιώτα 5, ήταν Ιώτα 10 τέλος πάντων και δεν του πήραν το όπλο. Αυτό είχαμε δει στα χαρτιά. Νικερίζ. Αλλά αυτό από ό,τι ξέρεις εσύ, λογικά ξέρεις περισσότερα. Thank you. Βασίλης, 3 ευρώ. Κάποτε, λέει, έκανε δηλώσει ότι θα δει, λέει, ένα ραδιοφωνικό παραγωγό και όταν πήγε να τον βρει την ώρα της εκπομπής του, ο άλλος, ο Ραπ, λέει, κλειδώθηκε στην τουαλέτα. Απλά δεν τον παίρνει σοβαρά, μαλάκα, δεν είναι να τον πάρει σοβαρά. Αλλά ο άνθρωπος λέει πολύ κακά πράγματα. Ο τύπος λέει να πάμε να βρούμε με μπράβου στο 14χρονο να το νιώθουμε, τι λέτε. Καλό, όντως. Είναι μαλάκα δυστοπικό όλο αυτό το εφεδάκι, δεν ξέρω τι φάση. Την Ελαμπέτ, έτσι. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τι με Ελαμπέτ. Αν πάει στο δικαστήριο, λόγω ηλικίας το βγάζει έξω. Ωραία. Αν αυτός πει, δεν σημαίνει ότι το έκανες, μόνο που θα πει αυτός με έδιρε, επειδή είναι πιτσιρικάς, ναι, εσύ πας αυθεπαγγέλτος κακούργημα. Ναι, όντως είναι. Γι' αυτό δεν το έδιρε ο Λίγδας. Το παιδάκι γι' αυτό δεν τα ακούμπησε, γιατί είναι χαμένος either way. Οπότε, παιδιά, αυτό που λέει ο Λίγδας μας εδώ πέρα είναι ότι άμα τον ακουμπήσετε δεν μπορείτε να χάσετε.
Ελπίζω να τα ακούνε όλοι αυτό. Ότι άμα ακουμπήσετε το λίγτα δεν χάνεις ούτε σε δικαστήριο ούτε σε τίποτα. Μπορείτε να το ακουμπήσεις άνετα. Αυτό λέει στη λογική του Λίγδας. Οπότε για να δούμε πώς θα πάει αυτό. Κατάλαβες τη διαφορά. Για να δούμε. Ναι. Εγώ εκεί την ώρα. 1200 άτομα, 250 likes. Αφού την έχουν γραμμένη τη Συνέγια, ρε μαλάκες, δεν τους νοιάζει καν η Συνέγια. Είναι εδώ στο Μπούτσος, δεν τους νοιάζει καν. Με 500 likes βλέπουμε Συνέγια και δεν τους νοιάζει καν, Όταν μου μαλάκα. ήρθε. Τίποτα. Δεν σκέφτεσαι. Συνέγια, να σε στείλω πάνω. Θα τη στείλω πάνω, παιδιά. Δεν έχει νόημα. Αφού δεν τη θέλετε, ρε μαλάκες. Θα τη στείλω πάνω. Και πολλοί έρχεται εδώ πέρα. Είχαμε εδώ πέρα καπνούς ιστορίες, τα κόψαμε όλα αυτά για τη Συνέγια. Θα τη στείλω πάνω, δεν έχει. Αφού τι θέλετε. Γηματοπλημέλημα. Εδώ ανάμεσα βλέπεις. Εγώ λέω τις πληροφορίες. Και ψάχνεις να βρεις ανοιχτό. Ναι. Άμα το βρεις ανοιχτό, εκείνο είναι. Άμα σε βρει Τι αυτό. θα κάνει ο καθένας. Εκεί είναι, εντάξει. Ρε, πλάκα τώρα με όλα αυτά. Γάμισε τα. Τι θα ψάχνεις στα νομικά πλαίσια να βρεις τρύπα να χωθείς. Ξέχνα το. Άμα έχεις λεφτά και καλό δικηγόρο, αλλάζουν όλα. Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Αλλάζουν όλα. Το γαμάς το παιδάκι. Πάμε με μπράβους. Δεν πάμε με μπράβους να τους γαμίσουμε. Έχουμε καλό δικηγόρο. Η γνωστή φράση δεν έχουμε λεφτά για δικηγόρους, πιστεύω. Τα καλύπτει όλα. Λίγα καλά σε κάνανε ρε βλάξεις και πολλές φορές την έχει κλειτώσει. 26 τα like, άντε! Κοντέψαμε, παιδιά, 25! Πάμε! Να ρωτήσω κάτι. Φορτώστε! Να ρωτήσω κάτι. Έχετε μπει κάποιοι από την αρχή του stream. Λίγα τα Όπα. ένα, τα άλλο, καλά σε κτλ. Πείτε μου εσείς που τα γράφετε όλα αυτά, όχι τώρα περί ανέμων και υδάτων, για ποιο λόγο Όχι περί ανέμων και υδάτων. σας βγάζω απέχθεια. Γιατί αυτοί που με γουστάρουνε, ξέρω για ποιο λόγο. Τι εννοείς ρε μαλάκα. Έκθεση θα γράψουμε ρε μαλάκα. Τι λες ρε μαλάκα. Για ποιο λόγο σας βγάζω απέχθεια, πείτε μου. Μαλάκα, τι θέλεις να γράψουμε βιβλίο. Δεν γίνεται, δεν με αφήνει να γράψω πολλά στο chat. Τι στον Μπούτσο, τι λέει ο άλλος. Τι λέει. Αποστήτηδα. Για ποιο λόγο βγάζετε απέχθεια στο πρόσωπό μου, δηλαδή τι είναι αυτό που δεν σας αρέσει. Εγώ δεν καταλαβαίνω. Κάτσε να γράψουνε. Πάει Ναι. τόσα χρόνια στα. Γιατί Ο Χάρι Πότερ τι φάση είναι. δεν μπορείς να μάθεις αυτές τις Να απαντήσεις. γράψουνε, να γράψουνε. Μετά από τόσο καιρό λέει γιατί απορείς να τα μάθεις αυτά. Δεν έχεις καταλάβει. Σωστός ο Χάρι Πότερ, γιατί όχι. Άξιον με το τσάτ ρε Τόγιο. Ή αφού είσαι και εσύ παλιά στο κουρπέτι. Ρε, Τι παλιά είναι. Είμαι. Εγώ είμαι. Ευχαριστώ πολύ για αυτό το Παρακαλώ, δωράκι, like. σφολιατάκι μου. ναι, μη γράφετε. Καλά όλα αυτά λέει. Με το σκάνδαλο του Έρανου λέει και το μηχανάκι τι θα γίνει. Αρχοντή εδώ πέρα. Βαϊτσάκι, thank you. Μαλάκες εδώ έχουν γίνει άλλα κι άλλα. Μιλάμε. Είναι και μηχανάκια, είναι και κοπή πίτας. Είναι από όπου, όπου και να το πιάσεις μαλάκα. Τους κλέβουνε. Μιλάμε. Τους έχουν χιλιοκλέψει. Τους viewers και ακόμα συνεχίζουνε μαλάκα. Είναι μαρμητέοι, είναι καμένοι όσο δεν πάει μαλάκα. Αλλά το μηχανάκι ποτέ δεν κατάλαβα. Απλά του το κλέψανε και δεν το κλήρωσε. Ποτέ δεν κατάλαβα γιατί δεν κληρώθηκε. Και έγινε meme μετά, ας πούμε. Το έρχεται το μηχανάκι. Δεν το κατάλαβα ποτέ. Όπως βάζουν οι γνωστοί YouTuber. Μην βάζεις από τάκια την ίδια λέξη copy-paste. Τι είπε. Ναι, μην γράφετε σαν μποτάκια όπως βάζουν οι γνωστοί YouTuber. Τιούβα. Ποιο μηχανάκι λέει. Καλά εσύ. Καλά εσύ. Κυριάκο καλησπέρα. Καλησπέρα τρελό. Μαλάκες. Ποιοι βάζουν μποτάκια να γράφουνε. Τι γίνεται τώρα. Τι φάση είναι αυτό. Η λίστα θα είναι μεγαλύτερη λέει και από το Κωστάρα. Κωστάρα σημείωνε. Κάνεις τρελέ μου. Τι κάνεις. Χίλια ευχαριστώ. Γιατί μου βγάζετε απέχθεια. Αυτό δεν έχω καταλάβει. Γιατί με βρίζετε και με λέτε λίγδα. 50άρικο, thank you, ευχαριστώ πάρα πολύ τρελέ μου. Θα μπορούσε να πάρεις και τέτοιο. Να με λέτε κολοτριπιδάκιας. Ενίγμα λέει ο άλλος, άρχισε. Ενίγμα θα έκανε Streamlabs καταρχάς. Και άμα έκανε Streamlabs θα έπαιρνες και τέτοιο και θαυμαστικό week, να το ξέρεις. Θα μπορείς να γίνεις και VIP τρελέ μου. Μην τα πετάς τσάμπα γι' αυτό. Thank you, ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Έρανος ήτανε λέει. Μπιγκουίνε mail. Για να δούμε. Τι έχει στείλει στο mail. Οκ. Θα το διαβάσουμε μετά τέλος πάντων. Any fucking win. Αλλά ήταν έρανος για το μηχανάκι. Για το meme το λέω ρε μαλάκα. Γκράου.
Αλλά ήταν έρανος για το μηχανάκι, μαζεύτηκαν τα λεφτά και απλά δεν κλήρωσε μηχανάκι, είναι μαλάκα. Αλλά για κάποιο λόγο δεν το κλήρωσε. Ότι κάτι του το κλέψανε, δεν θυμάμαι καλά. Αυτό θέλω να μου πείτε. Πόσα δίνουμε για live του Μπούγια, λέει με μένιο, λέει, από χαλάστρα. Τι φάση. Ο Τζακ Λόπ ήταν μάνατζερ στη Μαρμίτα, λέει, και είχε οργανώσει την κοπή της πίτας, λέει, ή την κλοπή της πίτας. Άλλος εκεί, μαλάκα, που τσέπωσε. Ό,τι υπήρχε. Τέλος πάντων. Πού είναι η συνέχεια? Πιάστε τα likes. Πόσο θα κόστιζε μια γαμμένη συγγνώμη και για να το πει, λέει, ναι, έκανα αυτό, έκανα το άλλο, τέλος πάντων, και θα έλεγε το θέμα τόσο λιγδιάρης πια. Ακριβώς αυτό, ρε Βέρφιλ. Το θέμα είναι ότι δεν το καταλαβαίνει, Βέρφιλ. Δεν είναι ότι το ξέρει και το κρύβει. Εμείς μπορεί αυτό να νιώθουμε, ότι το ξέρει και το κρύβει, ας πούμε, και προσπαθεί να αποφύγει. Και απλά είναι ηλίθιος, δεν το καταλαβαίνει. Αυτό είναι για τον Μπούτσο. Για κουνηθείτε, λέει η Νίκη. 600 likes, λέει, για το παιδί. Τέλος. Άντε μπράβο. Άντε μπράβο. Έλα, καλησπέρα, παιδιά. Καλησπέρα. Έλα, φίλε. Όνομα και ομάδα, φίλε, όνομα και ομάδα. Θεοδός Ευγενίου. Πας Γιάννενα, έχει κλείσει η φωνή μου. Άκου. Γιατί έκλεισε η φωνή σου? Έχω κρύωμα. Λοιπόν, συγγενείς του 16χρονου ημέρα, αυτό που θα σε γαμίσω. Κλείστο. Μαλάκες, πόσο γρήγορα έκανε ο Λίγδας έτσι, με το που άκουσε 16χρονο. Τσεκάρετε πόσο γρήγορα, μαλάκα. Λέει, όχι, εγώ δεν. Έλα, φίλε. Όνομα και ομάδα, φίλε, όνομα και ομάδα. Εδώ. Θεοδός Ευγενίου. Πας Γιάννενα, έχει κλείσει η φωνή μου. Πάρτε. Πόσο γρήγορα θα το κάνει. Έχω κρύωμα. Λοιπόν, συγγενείς του 16χρονου ημέρα, αυτό που θα σε γαμίσω. Δεν, εγώ. Δεν θέλω εγώ, όχι. Όχι, εγώ δεν. Πήρε και από τα Γιάννενα, η φωνή τα είχα βραχνιασμένη. Εμπειρία 0, ρε μαλάκα. Δεν τον άκουσα. Άμα σου στέλνανε στα φέρετρο το πιτσιρικά, θα έλεγες άλλα. Να σου πω. Ρώτησε. Ναι, αλλά ο Λίγδας λέει για να πάει σε ποδοσφαιρική εκπομπή. Γιατί πάει σε ποδοσφαιρική εκπομπή? Τι λέω, ρε μαλάκα, Φίβο? Ο Λίγδας την έκτισε αυτή την εκπομπή, ρε μαλάκα. Ήταν από πίσω, μιλάμε. Σε όλα. Από πάντα. Τι λες, ρε μαλάκα? Ο Ραπ, επειδή είπε ο κρατής για τον Τζακ Λόπ. Λες ποιος είναι ο Τζακ Λόπ ή όχι? Λες. Ποιος είναι ο Τζακ Λόπ? Εσύ το λες ποιος είναι? Γιατί εγώ το λέω ποιος είναι. Εσύ λες ποιος είναι ο Τζακ Λόπ όμως? Τι στον Μπούτσο? Ή όχι? Λες ποιος είναι ο Τζακ Λόπ? Κρατής κάτι για πίτσες και Τζακ Λόπ, αυτό λέω. Και ρώτησε ο Ραπ ποιος είναι ο Τζακ Λόπ. Λες ή όχι? Αυτό λέω. Να το πούμε ποιος είναι ο Τζακ Να το πούμε ή όχι? Άκου Ραπ, λέει στο τέλος το προηγούμενο. Τι Για είπε? εκδίκηση θα πάρουμε 3. Δεν τον κατάλαβες και εσύ, ρε μαλάκα, Καρυπίδη, τόσο καιρό, ρε μαλάκα. Απ' τα Γιάννενα είσαι. Πήρε και από τα Γιάννενα, η φωνή τα είχα βραχνιασμένη. Εμπειρία 0, ρε μαλάκα. Δεν τον άκουσα. Άμα σου στέλνανε στα φέρετρο το πιτσιρικά, θα έλεγες άλλα. Να σου πω. Άκου μαλάκα τι είπε. Και φέρετρο, μαλάκα, ο πιτσιρικάς αξίζει τώρα. Άμα σου στέλναμε στο φέρετρο θα έλεγες άλλα. Άκου τι λέει, γαμημένε. Γαμημένε, κινούμενη ομελέτα, σου εύχομαι για πάντα, πουτάνα. Να μην μπορείς να βγεις από το σπίτι σου και να μην βρωμάς αυγό, πουτάνα. Άκου τι είπε, μαλάκα, άκου τι είπε. Σε φέρετρο, λέει, μαλάκα, το σκουπίδι, μαλάκα, που... Μη σου πω εσένα τώρα, μαλάκα. Πρώτον πιο... Σίγουρα πρώτα εσένα θα δούμε. Σε φέρετρο είναι το μόνο σίγουρο, μαλάκα. Οπότε το πιτσιρίκι το πιο πιθανό είναι σε σένα να παρακατουρίσει το φέρετρο σου, τρελέ μου. Ρώτησε ο Ραπ. Άκου τι είπε, μαλάκα. Ο κρατής για τον Τζακ Λόπ. Λες ποιος είναι ο Τζακ Λόπ ή όχι? Λες ή όχι? Τι εννοείς να πω? Είπε ο κρατής κάτι για πίτσες και Τζακ Λόπ, αυτό λέω. Και ρώτησε ο Ραπ ποιος είναι ο Τζακ Λόπ. Λες ή όχι? Αυτό λέω. Να το πούμε ποιος είναι ο Να Τζακ το Λόπ. πούμε ή όχι? Ήταν πρώην διαχειριστής, ήταν στο κανάλι και μάλιστα εσύ μου τον είχε συστήσει. Πάρε εδώ. Πάου! Εσύ, το είχαμε δει και προχτές αυτό. Εσύ μου τον είχε συστήσει, μαλάκα. Και τώρα κοίτα πώς παρά. Εγώ δεν ξέρω. Εγώ. Ποιος ρε μαλάκα, ο Χατζηνάκος από πού ήξερε το γαμημένο Τζακ Λόπ? Από πού εσύ ασχολούσουν, ρε βλάκα? Ποιος είναι? Τότε, πριν χρόνια, εσύ μου τον είχε συστήσει πριν χρόνια. Και μόνο ο Λίγδας ήταν. Μόνο ο Λίγδας ήταν τόσο βλάκας να νόμιζε ότι ο Τζακ Λόπ είναι όντως μάνατζερ. Οπότε μου ακούγεται τέλειο αυτό, μου ακούγεται λογικότατο, μαλάκα. Το ξέρει ο κόσμος. Είναι YouTuber, ναι.
Εγώ δεν το ξέρω εγώ πόσο σύστησα, ρε. Είναι γνωστό στο ευρύ κοινό. Ναι, ρε, απλά τον είπε γιατί είχε διοργανώσει το πάρτι. Πρέπει να τον ξέρεις για να το συστήσεις. Μας φάγανε τα λεφτά κάτω. Εγώ σου είχα γνωρίσει πότε, ρε μάλακα. Πάμε. Αφού δεν το ξέρω εγώ καν. Είναι ιστορία που αντί για βασιλόπιτα είχατε πίτσα. Του είπες για αυτόν ρε μπρο λογικά. Εντάξει, σου λέει εσύ μου το σύστησες. Δεν σημαίνει ότι το ξέρεις ρε πούστη. Μου είχαν 8 πίτσες ή 3 πίτσες. Όλα τα καταφέρατε. Μπράβο, δεν το πείτε. Τώρα θα κάνουμε το Πάσχα. Κάηκε τώρα. Απλά Ο Τζόρνταν σε λέει τη γλίτωσα. Αφού προσπαθούσε, λέει μαλάκα, διόρθωσέ το γιατί θα βγουν κλιπάκια τώρα. Είχε αγχωθεί γιατί ήξερε ότι έγινε μαλακία τώρα. Ήξερε ότι πάλι ενώθηκε κάπως η ιστορία. Κάπως ένας μαλάκας που του έλεγε μαλακίες στο παρελθόν. Αυτό που έχω καταλάβει, λέει, με το μηχανάκι είναι ότι έκαναν νόμιμη κομπίνα. Όπα ρε μπρο. Πέρασε, λέει, την κλήρωση νόμιμα, λέει, αριθμοί των λαχνών να βγουν από το λαϊκό λαχείο. What? Με την ελπίδα να μην κληρωθεί αριθμός, λέει, που κερδίζει. Καθώς η κλήρωση θα είχε αριθμούς που δεν αγοράστηκαν. Όπα ρε μπρο. Απλά παίξανε κομπίνα τρελή δηλαδή. Οκ. Thank you. Ευχαριστώ για το info. Μαλάκα αυτό. Τους κοροϊδέψανε όλους απλά και δίναν λεφτά και ακόμα το ξανακάνουν κιόλας. Εδώ μαλάκες, πώς συνδέεται η ιστορία με τον Jack Lobb? Τέλεια μαλάκα. Ήταν ένας λίγδας που πεταγόταν και έλεγε ακριβώς τα ίδια με αυτά που λέγει ο Jack Lobb. Για κάτι βίλες και ανήλικα, τα ίδια ακριβώς που λέγε σε συγκεκριμένους ανθρώπους ο Jack Lobb. Και κάπως ενώθηκε να τα λέει ο λίγδας ξαφνικά και να λέει ξέρω εγώ τον άνθρωπο που ήταν εκεί μέσα. Άρε λίγδα μαλάκα, πώς καίγεσαι. Μη βγαίνεις πλέον στο ίντερνετ. Τόσο περισσότερο μιλάς, τόσο περισσότερο καίγεσαι. Sorry, λάθος mail, λέει τώρα το σωστό. Έκανε έρανο, λέει, ο φίλος του Rapt γιατί του έκλεψαν το αμάξι. Όπαρε. Κέρδισε ο αριθμός του λαχνού που τέριαζε με το λαϊκό. Έγινε jackpot, δεν κέρδισε κανείς, λέει. Ο Λίγδας έβγαινε ως Αριανός από την Αθήνα, τότε ραδιόφωνα είχε πλάκα. Ο Λίγδας πήγε στο Χαγιάτε, ραδιοφωνική εκπομπή του Ραπτόπουλου, το ξέρουμε αυτό. Ο Rapt δέρνει τους πάντες, μου δίνει facts απλά. Ο Rapt δέρνει τους πάντες, λέει, στο ραδιόφωνο και όταν πάνε, λέει πλάκα έκανα φιλαράκι. Μαλάκα. Πώς ο Ραπτόπουλος και πώς την έχει γλιτώσει ακόμα ρε μαλάκα. Δεν γίνεται να λες όλους θα τους πλακώσω και μετά να λες πλάκα έκανα. Δεν γίνεται να είσαι αυτός ρε μαλάκα ο βλάκας που λες να μας το φέρνα στο φέρετρο το 14χρονο και να μη σου έχουν γυαλίσει την καράφλα να γίνει μαλάκα καθρέφτης η καράφλα. Δεν μπορώ να το καταλάβω ακόμα, ειλικρινά. Ο Rapt, λέει, ο Νέρ δεν κρύφτηκε, λέει, έσκασε αυτός μπουκέτο. Έσκασε αυτός μπουκέτο στον άλλο, λέει, κάπου υπάρχει online, υπάρχει κάπου το είχα δει αυτό, μπουνιά. Αλλά όχι από κάποιον άλλον θυμάμαι που είχε φάει μπουνιά. Δεν ξέρω, το μηχανάκι ρε κομπρίτη, ring. Δεν ξέρω πλέον, δεν ξέρω. Κοίτα το Ραπτόπουλο ρε μαλάκα, τον αρχίβλακα μαλάκα. Απλά Αλλά τελικά. Αυτό που είπες, τώρα πρέπει να το πάρουν κλιπάκι να το παίξουν όπως θέλουνε. Πες τους ότι δεν σε γνώρισα εγώ, γιατί αυτοί θα το πάρουν τώρα για σοβαρά. Μπορεί να κάνω λάθος. Θέλω ταχύριθμα μαλάκες. Το βλέπετε, προσπαθώ συνεχώς να μην πω, δεν θέλω να βουτήξω στο Marmita Universe γιατί ξέρω ότι θα μείνω εκεί. Το ξέρω ότι εκεί θα μείνω, κάπως δεν θα μπορώ να βγω. Θα είναι σαν μαύρη τρύπα μαλάκα, με το που σου ρηφήξει δεν βγαίνεις. Οπότε βλέπετε το ξύνο σιγά σιγά, ψιλομπαίνω, έτσι, δεν ασχολούμαι και πολύ ίσα γιατί μετά δεν είναι μαλάκες. Τι έστειλε ο ναός? Για κάτσε. Έχει πολύ ψωμί αυτό μαλάκα, είναι όλοι καμένοι. Περίμενε, γαμώ το chat έχει κολλήσει. Τι είναι αυτό? Facebook. Όπα. Η αλήθεια για Τζόρνταν και το μηχανάκι. Όπα ρε μαλάκα, θα μάθουμε. Λοιπόν, ένα βίντεο θα δούμε, δεν θα βουτήξουμε πάρα πολύ βαθιά. Ναι. Εμείς για να μπορέσουμε να τον βοηθήσουμε τον Τζόρνταν, κάναμε μια λαχιοφόρο αγορά σε όλη τη Μακεδονία. Πηγαίναμε σε κάποιες καφετέρειες και τα λοιπά. Μας δόθηκαν κάποια χρήματα. Ωραία. Ναι.
τα πήρε ο Τζόρνταν για να αγοράσει το καινούργιο του αυτοκίνητο. Ωραία. Βέβαια, υπήρχε και μια ανταποδοτικότητα στο λαχνό ότι θα κληρωνόταν ένα μηχανάκι. Όταν περάσανε τα χρόνια, το μηχανάκι, τα χρόνια δηλαδή, λέγοντας οι μήνες και τα λοιπά, ο καιρός δηλαδή, δεν ακούστηκε για κάποια κλήρωση ότι έχει συμβεί, και ο Ραπτόπουλος μου είπε ότι ο Τζόρνταν τα έφαγε τα λεφτά. Ευχαριστώ πολύ για αυτό το δωράκι, Σφολιατάκι μου. Όπα, περίμενε. Εγώ λοιπόν 10 αρνιά λέει, σχαρίζει Μετρόπολης, άιντε 5,5 μαλάκα. Τι γίνεται, τι λέει, μου χρεώνω κάτι, τι γράφεις πλέον? If you know, you know. Μπορντό χρώματος μπορντό. Επειδή το είπε στο ραδιόφωνο αυτό, Άρνη Γκιούλμπαση, εγώ ξέρω και αυτά. Άρνακι γάστρας, αυτά που έλεγε ο άλλος. Πάρω σπυράκι, thank το you. πράγμα, το ακούσανε κάποιοι γύρω-γύρω και μου τη λέγανε εμένα. Ρε, εσύ τι έγινε με εκείνα τα λεφτά? Με εκείνη την κλήρωση και τα λοιπά. Τα άφαγε τα λεφτά ο Τζόρνταν στα κουμάρια και τα λοιπά. Και τον πιάνω τον Ραπτόπουλο από το γιακά και του λέω, ρε εσύ, αυτό ακούγεται στην επαρχία. Τρελαθήκατε? Γιατί όλοι βοηθήσαμε τον Τζόρνταν, έτσι. Ναι, η κλήρωση έγινε. Απλά πήρε τα λεφτάκια ο Τζόρνταν, πήρε αμάξι και λέει εντάξει τώρα. Στα αρχίδια μας, και αυτός είναι φίλος του Λίγδα, κανένας άλλος. Πάει αράζει ο Λίγδας εκεί ακόμα στον Τζόρνταν, μαλάκα, τον cancel Τζόρνταν. Ξέρεις κάποιον να κέρδισε το μηχανάκι? Η κλήρωση έγινε μέσω λαχιοφόρου αγοράς από την κλήρωση του Λαϊκού Λαχείου και κατά πάσα πιθανότητα ο αριθμός έπεσε σε λαχεία τα οποία δεν είχαν πουληθεί. Αυτό έγινε. Να κάνει ο Λίγδας μαλάκα live και να λέει γαμώ τους YouTubers που ξεπλένουν λεφτά και έτσι αλλιώς, και μετά να πηγαίνει να ράζει με τον Τζόρνταν που κλέψε λεφτά. Που έκλεψε απλά λεφτά, μαλάκα. Παράνοια πλέον. Άλλο ένα μόνο τότε. Για περίμενε. Τι άλλο είναι αυτό? Όπα. Αυτό είναι καλύτερο. Πάμε. Ίσα ξύνουμε την ιστορία. Εγώ να σας πω, φιλάνθρωπος δεν είμαι. Τελευταία φιλανθρωπία που έκανα είναι να μαζέψω από το net και στην καφρίλα εφόλης ύλης. Αυτό φαίνεται ρε μπρο, αλλά πώς ζει, ξαναλέω. Αυτό δεν το κάνεις για χρόνια. Γενικά στο YouTube σίγουρα δεν το κάνεις για χρόνια να είσαι τέτοιος τύπος. Να λες να σου φέρνα στο φέρετρο το 14χρονο σκουπίδι. Μαλάκα σκουπιδιάρι, θα σε γελάσουμε εσένα καλά, μαλάκα. Συνέχισε να λες τέτοιες μαλακίες και θα γίνεις μαλάκα το καλύτερο μη μαλάκα Κρίλιν. Κρίλιν. Από εκεί και πέρα με βρίζει. Χαζός τώρα που δεν το ξέρω το meme. Χίλια ευχαριστώ πάντως, χίλια ευχαριστώ. Τέλος πάντων, εγώ δεν έχω καμία ανάμειξη. Σε όσους χωριαταρέως πήγα και μάζεψα λεφτά. Σε όσους από τις πόλεις μάζεψα λεφτά. Εγώ δεν πήρα τίποτα. Από εκεί και πέρα. Μιλάμε για τον Ραπτόπουλο, λέει. Ο τύπος είναι μια φθηνή απομίμηση ενός μίξ αλέφαντου Γεωργίου Πάνια που όλοι τον βλέπουν, λέει, και τον κράξουν. Για να τον κράξουν, λέει, και να γελάσουν. Τον ξέρασε TV, λέει, και τον κληρονόμησε στο YouTube. Ανέργα νέα. Δεν ξέρω τι είναι, αλλά αυτή η πουτάνα θα γαμηθεί άμα συνεχίσει έτσι. Δεν με ενδιαφέρει ποιος είναι, να είναι ο Θεός ο ίδιος. Έλεγε πριν, ας πούμε, που βλέπαμε ότι λέει ότι και καλά λέει, άμα σου φέρω, λέει, το 14χρονο, λέει, στο φέρετρο που πλάκωσε ο Λίγδας, κάθεται και λέει ότι θα φέρει μπράβου στα Γιάννενα να πλακώσει το παιδάκι που πλάκωσε το Λίγδα. Τι λέει ρε μαλάκα? Δεν με νοιάζει να είναι ο Θεός ο ίδιος, αγαμηθεί μαλάκα, το ορκίζομαι. Είναι ο Κρίλιν απλώς και θα μάθει τώρα τον distract disc. Τι να κάνουμε, θα το μάθει όντως. Τι να κάνουμε, πρέπει να τη μάθει και αυτή την κίνηση. Όπα ρε μαλάκα, τι είναι αυτό? Ο έρανος του Jordan Trailer, 1 λεπτό είναι. Ωραία, άμα πάρουμε όλη αυτή εδώ πέρα την ιστορία με 1 λεπτό, είμαστε ωραία. Καταρχήν ευχαριστώ σε όλους σας. Παρτικικά Λαχείου, ξέρετε. Της κλήρωσης που γίνεται 30 Ιουνίου. Και εγώ γι' αυτό τρέχω για σένα, είναι προσωπικός μου φίλος. Όπως θα σε πρίξω εσένα, Τζόρνταν, πήρε λεφτά από τον έρανο. Το βιώσαν από το πήγε κάτω στα χαρτιά τα λεφτά ο άνθρωπος. Σου πήγε στο τσουκάκι, κυρίες και κύριοι, το μηχανάκι που θα κλήρωνε δεν το κλήρωσε. Ποιο μηχανάκι και τι μηχανάκι? Τα λεφτά που... Ποιο μηχανάκι ρε μαλάκες? Το ότι τα έπαιξε... Ποιο μηχανάκι? Βέβαια, εγώ έφαγα τα λεφτά, εγώ έπαιζα χαρτιά, εγώ πήγα στο καζίνο. Νιγάγαμε μέσα στους γιούφτους να πούμε να βρουν το αυτοκίνητο με το μένιο μαζί. Θα βρούμε κανένα μπελά. Το μηχανάκι να κλεφτεί. Κλέφτη! Τα λεφτά! Το μηχανάκι. Τα λεφτά τον
Το μηχανάκι ρε! Τέλειο! Είναι τέλειο! Το θέλω! Βέβαια, εγώ έφαγα το μηχανάκι! Τα χαρτιά, εγώ πήγα στο καζίνο. Νιγάγαμε μέσα στους γιούπτους να μπούμε να βρουν το αυτοκίνητο. Το μέσο μαζί. Θα βρούμε κανένα μπελά. Το μηχανάκι ρε κλέφτη. Κλέφτη! Τα λεφτά! Μηχανάκι! Απλά δεν λέει το μηχανάκι είναι που είναι. Τώρα φωνάζουν απλά μηχανάκι! Μηχανάκι ρε κοπρίνη. Μηχανάκι ρε κοπρίνη. Μηχανάκι εδώ, άμα θες να σου δώσω. Ήταν λαϊκιοφόρο με τα 4 του λαϊκού λαϊκίου. Μα το σταματάνε, του λένε γεια σου Τζόρνταν, τι γίνανε τα λεφτά. Το μηχανάκι ρε κοπρίτη! Μαλάκες, πρέπει να φτιάξουμε μηχανάκι. Ευχαριστώ όλους σας μαλάκες, τι έχετε κάνει. Τι έχετε κάνει ρε μαλάκες. Φορσάκος 3 ευρώ. Κάτι πρέπει λέει να πάθουν λέει αυτά τα σκουπίδια λέει και ο Λίγδας λέει. Μιλάνε για παιδιά έτσι. Πολλά μπορούν να πάθουνε. Το πρώτο και κύριο είναι να του στείλουμε 3K εμείς για να γίνει η φάση. Δεν ξέρω. Εντάξει, εδώ λέγανε ότι θα με πλακώσουνε ρε φίλε. Ότι θα στείλουν κάπου να με πλακώσουνε εμένα που δεν με ήξερε. Φαντάσου μαλάκα το παιδάκι που πλάκωσε το φίλο του. Δεν πάνε να είναι 16χρονο. Εδώ έλεγε θα βαρέσει το ανάπηρο παιδάκι. Άμα ένα ανάπηρο έτσι αμαία παιδάκι που δεν είχε καλά το μυαλό του, τη λογική του λέει, του γρατζουνούσε τα μάξι, έλεγε στο προηγούμενο βίντεο, θα το γαμούσα. 3 φουφουφού θα του έκανα. Σε καροτσάκι ανάπηρο θα πλάκωνε μαλάκα ο Ραπτόπουλος. Καλά, ούτε αυτό θα μπορούσε να το κάνει. Άμα δεν κοίταζε κάποιος σίγουρα θα το έκανε βέβαια. Έχει στο chat λέει το μεγαλύτερο legend της ιστορίας. Ρώτα Πριβέ λέει. Ηρακλάρας λέγεται. Ποιος είναι στο chat? Ποιος είναι να εμφανιστεί? Ρώτα τον Πριβέ λέει. Ηρακλάρας λέγεται. Οκ. Ηρακλάρας στείλε info. Στείλε info. Και για την παλιά ζωή εδώ πέρα. Και για την παλιά ζωή του Ραπτόπουλου θέλω. Έχω δει πολλά στο. Είχε πάει στο Χαγιάτε, είχε πάει και ο Χαγιάτης αυτόν. Δεν είναι η παλιά ζωή του Ραπτόπουλου. Εντάξει. Πότε σταμάτησε το τραγούδι και άρχισε να λέει τέτοιες μαλακίες. Hey! Ο Ηρακλάρας απάντησε, παιδιά. Όχι. Δεν έχουμε το Ηρακλάρα, Μη πεις ότι είναι γνωστός, λέει Ηρακλειδέας. Άσε βρε τώρα λέει. Τι φάση. Βασίλης 3 ευρώ. Η χορηγή του Rapt λέει είναι boomers, τοπικά μπαρμπάδικα ταβέρνες, βενζινάδικα. Αυτό ναι το έχουμε δει. Είναι απλά ότι κάτσει πάει και ρωτάει το διπλανό σουβλατζίδικο θα μου δώσει τσάμπα σουβλάκια. Αλέξανδρε έχουμε. Πού είναι. Εγώ γιατί δεν τον βλέπω ρε μαλάκες. Γράψτε μου τέλος πάντων moderator στη γράφη. Έγραψε λίγο πιο πάνω. Ωραία, πάρτε τη γράφη copy-paste γιατί δεν το βλέπω. Δεν μπορώ να το ψάξω τώρα. Και έτσι λέει δεν περνάει το cancel. Το σάπιο κοινό ήταν λέει και είναι άμεση χορηγή του. Ρε μαλάκα, εδώ έχει και άλλους χορηγούς. Μιλάμε, έχει Elabet και έτσι κι αλλιώς. Και κάθεται μαλάκα ο χορηγός, πληρώνει το μαλάκα το Ραπτόπουλο να λέει θα στείλει σε φέρετρο παιδάκια μαλάκα. Μπράβο. Εντελώς. Γενικά όλοι οι χορηγοί, ό,τι έχουν κάνει εκεί πέρα, μπράβο μαλάκα σε αυτά τα σκουπίδια. Μπράβο. Μπράβο και στο Χατζινάκο, το Βλάκα και στο Λίγδα, όποιος είναι εδώ μέσα, εκτός από το Χάρι Πότερ. Ο Χάρι Πότερ είναι στην άκρη, από ό,τι έχω καταλάβει. Είναι για την πάρτι του εκεί πέρα. Να τελειώσω το game λέει και θα σου πω λέει ό,τι θέλεις. Οκ, στείλε τρελέ μου Ηρακλάρα, στείλε εκεί οι πληροφορίες για να. Πώς θα το γαμίσουμε την ψυχούλα, στείλε μου. Το κυριότερο, πώς θα του γαμίσουμε την ψυχή, πώς θα του γυαλίσουμε την καράφλα, αν γίνεται να γυαλιστεί παραπάνω. Το λέμε ή δεν το λέμε τώρα, Άλλο λέω, δεν το γνώρισα εγώ, γιατί αυτό το πάρω κλιπάκι τώρα, άλλοι με βαλανοποσίτικα και να το τεντώσουν. Ποιος είναι? Ποιο? Ο YouTuber. Ένας YouTuber που είχε οργανώσει την κοπή της πίπας. Την κοπή της πίπας. Ναι. Καλησπέρα Μακουντά. Βεβαίως. Θέλουμε συνεργασία με Άσκη Ιωάννινα. Να το σε Ηρακλάρα στον Ήρα. Έλα τρελέ μου. Εύκολο λέει αυτό με την καράφλα. Ιωάννινα, έτσι λέγονται. Είναι ζευγάρι, αγόρι, κορίτσι. Ναι. Τι συνεργασία θέλετε να κάνουμε?
Εδώ πόσο στημένο το θες? Το θες πάρα πολύ στημένο ή όχι? Απλά του λένε σε μια φάση άσκη Ιωάννινα. Και λέει ποιοι αυτό το αγόρι κορίτσι εκεί πέρα που... Ναι, εγώ είμαι για συνεργασίες. Ναι, τα δέχομαι αυτά. Απλά ο άλλος του το έφερε απ' έξω κάτι να κάνει με άσκη Ιωάννινα, μαλάκα. Και ο άλλος κοίτα εδώ πως το φέρνει easy in μέσα την ιστορία τον άσκη Ιωάννινα. Βεβαίως. Θέλουμε συνεργασία. Στανταράκι δηλαδή θα δούμε συνεργασία Άσκη Ιωάννινα Ραπτόπουλου σε λίγες μέρες, το πιστεύω. Το λέω από τώρα. Με Άσκη Ιωάννινα. Άσκ Ιωάννινα είναι ένα ζευγάρι YouTuber. Άσκ είναι. Άσκ Ιωάννινα. Άσκ είναι. Ζευγάρι, αγόρι, κορίτσι. Ναι. Τι συνεργασία θέλετε να κάνουμε? Ορίστε. Εμπειριών. Τι θες, να χωθώ στο ζευγάρι? Τι να κάνω δηλαδή? Αυτό τι εμπειριών? Να μιλήσουμε για τις εμπειρίες μας σε ένα κοινό αυτό μέσα. Τι γίνεται? Ρε, ο εθνικός στάρ λέει είναι, όχι ο Ραπτόπουλος. Αχ, Παναγιώτη, με πόνεσες μαλάκα. Με πόνεσες στο μυαλό μου αυτό. Όντως είναι εθνικός στάρ, ήτανε, δεν ήτανε? Όντως. 3 ευρώ, thank you. Σοβαρά, όντως, Τζότζο. Θεοσόφ 2 ευρώ. Παρακολουθώ ραπ, λέει, από το 2007. Λέει ό,τι θες κι εγώ. Στείλτε εδώ πέρα πληροφορίες, παιδιά, στο Instagram. Ό,τι θέλετε. Είμαι εγώ σε τέτοιες συνεργασίες, ναι. Να είστε... Ρε μαλακές, μην με στενοχωρείτε ότι είστε όλοι στόκοι εδώ πέρα. Προφανώς το είχα καταλάβει. Σκάστε. Δάσκαλος. Τι μαθητές. Αυτό είναι το μήνυμα, ότι μοιάζει με το γαμημένο εθνικό στάρ, ρε μαλάκες. Γαμημένοι, μην με στενοχωρείτε. Ναι. Δεν έχω το chat του Λούκανου, ρε μαλάκες. Στη Θεσσαλονίκη. Ωραία. Τα οποία κάνουν διάφορα βιντεάκια στο διαδίκτυο. Ναι. Και έχουν φτιάξει μια business που με 1 ευρώ το μήνα συνδρομητικό ανεβάζουν βίντεο μόνο για συνδρομητές. Ωραία. Έχουν, ξέρω, αρκετούς χιλιάδες συνδρομητές. Ναι. Και λένε όσον αφορά σεξουαλικές ιστορίες, δηλαδή πώς μπήκα εγώ στη γατούλα από πίσω, πώς η γατούλα. Μέσα είμαι εγώ για αυτά, λέει. Κάναμε και τη λένε διάφορα τέτοια. Γαμούσαν τη γατούλα αυτή στο σπίτι. Ωραίο τζουτσουμπρούτσι. Και λένε τα δικά τους έτσι σε προσωπικό επίπεδο. Φαν. Δες το, μία. Πολύ με ενδιαφέρει. Κόψε 30 δευτερόλεπτα, ρε παιδί μου. Δεν πιστεύω να έχουν πρόβλημα. Θα τους δίνω συμβουλές. Να τους δίνω συμβουλές. Ναι, πώς θα μπαίνουν στην κατούλα. Βέβαια, εγώ είμαι παρανοϊκός στο σεξ αυτό. Μήπως είναι παρανοϊκό. Κάτι πιστεύω. Έχει συνηθίσει τώρα η γατούλα με τους παρανοϊκούς στο σεξ. Μήπως είναι τίποτα, ξέρω εγώ. Χριστιανό αυτή και δεν. Τι θα είπε και θα κάνουν τέτοια. Εδώ σου λέω κάνουν βίντεο που λέει πώς μπήκα και πώς έκανα. Έγινε, φίλε, ευχαριστούμε. Μέσα. Έλα, φίλε. Τις λέγανε το μεταξύ της. Τι κάνουμε, καλησπέρα. Καλησπέρα, φίλε. Μηχανιώνα Παναθηναϊκός. Όχι. Ήταν παρεμφερής η φωνή. Λοιπόν, εγώ δεν θέλω να πω το όνομά μου αυτή τη φορά, δεν θα βρίσω. Το μόνο που θέλω να πω... Αυτός είναι η καλύτερη φάρσα, τον είχαμε δει και προχτές. Γνώμονα αυτό που ρώτησε ο φίλος, το παιδί που έχετε προσκεκλημένο σήμερα, δεν θυμάμαι το όνομά του κανονικά. Ο Τέο, γεια σου ρε Τέο. Λες ο Λίγδας, λέει, να βλέπει γάτα, λέει, και γάτο να πληρώνει. Εγώ πιστεύω ότι ήδη τους έχει πουλήσει συνεργασίες. Ήδη τους έχει πουλήσει μανατζεριλίκη. Ήδη τους έχει πουλήσει εγώ είμαι Θεσσαλονίκη, ο Μαν. Θα σας φτιάξω με μαγαζιά να πηγαίνετε. Μαλάκα, ο άλλος έχει βγάλει, μαλάκα, πόσα χιλιάρικα ο Γατούλης. Μαλάκα, η βδέλα δεν θα πεταχτεί, μιλάμε να κολλήσει σαν πουτάνα. Τι εννοείται? Θεώστη. Μαθηματικά είναι αυτά, μαλάκες, είναι ένα και ένα κάνουν δύο. Αν δεν κάνω λάθος, το ξέρω και παλιά πιτσιρικάδες πηγαίναμε στα E-Global εκεί στην Καλαμαριά. Αν δεν κάνω λάθος. Πού το θυμήθηκες, ρε φίλε, πήγαινα, ναι. Σε ξέρω από τόσο πιτσιρικά, αυτό θέλω να πω. Επειδή σε ξέρω λοιπόν έτσι φατικός και είσαι μια συμπαθητική φυσιογνωμία. Δεν έχω γράψει σχόλιο να σε κοροϊδέψω. Φυσικά είμαι αντίθετος με όλα αυτά που γίνανε στο πρόσωπό σου. Δεν σε γουστάρω πλέον. Όπα, μαλάκα, αυτός το ξέρει. Για ποιο λόγο? Γιατί θεωρώ ότι δεν είσαι φυσιολογικός. Δηλαδή, σαν άνθρωπος, ρε παιδί μου, ότι είσαι αυθεντικός. Έχεις δημιουργήσει μια περσόνα, να τα πω όπως έχουν τα πράγματα, κατά τη γνώμη μου. Έχεις κλέψει ατάκες όπως είναι το Τιούμπα,
όπως είναι το Βατραχομούρης από το Ραπτόπουλο. Δηλαδή παλιότερα έπαιρνες τηλέφωνο, ας πούμε, έκανες την Εβούλα την Πλατυπόδα. Δεν έχουμε καταλάβει δηλαδή στην τελική ποιος είναι ο Τέο, κατάλαβε θέλω να σου πω. Ενώ έχεις καταφέρει πράγματα. Προς το τέλος λέει όταν ήταν μαζί, λέει στην αρχή. Ρε μαλάκα προκολλή, νομίζω το τελευταίο που ανέβασαν στην αρχή του. Νομίζω τώρα ρε φίλε, τι να σου πω. Το είδα στη δεύτερη οθόνη ρε φίλε, γι' αυτό δεν το... Απλά τα άκουσα. Θα το κόψω εγώ άμα είναι αύριο, άμα δεν το βρεις. Είχες πρόβλημα υγείας. Είναι στον καναπέ πάντως και τραβάει μόνο τη γατούλα. Δεν είναι στο πλάνο τέτοιος, να το ξέρεις. Και η μαγιά σου που έγινε τάγκς πλέον. Δηλαδή θα ήθελα κάτι πιο ποιοτικό από σένα και παρόλα αυτά βλέπω αυτό. Δεν βλέπω μια αυθεντικότητα. Όλοι οι άλλοι στη μαρμίτα, που δεν είσαι προϊόν μαρμίτας, είναι αυθεντικά άτομα. Μαλάκα τον γάμισε ο άλλος, του έχει κάνει κριτική, όντως, actually. Μπρο, λέει, έχεις κλέψει όλες τις ατάκες, δεν είσαι αυθεντική περσόνα, δεν έχεις τίποτα μαλάκα που να έχεις φέρει δικό σου. Τι στον μπούτσο του λέει. Ο Τζόρνταν είναι αυθεντικός, ο Χατζηνάκος, όλοι. Εσύ δηλαδή... είσαι μια... Σπούδι! Σπούδι 3 ευρώ! Μην ξαναπείς ότι ο Ραπτόπουλος κάνει στημένα πράγματα, ντροπή. Ωπα ρε μαλάκα, αυτό είναι! Ποιος είναι ο μποξέρ? Ωπα, πάμε. Ο Φουφουφού. Ποιος είναι ο μποξέρ ο Ραπτόπουλος? Εγώ ρε είμαι. Ποιος είναι? Εγώ. Τι? Εσύ είσαι? Ναι, εγώ είμαι. Τι? Τι? Κάτσε καλά. Όχι ρε. Εγώ είμαι. Ποιος είναι ο μποξέρ? Εγώ είμαι μωρή πουτάρα. Ο άλλος μπορεί να κρατάει ακόμα και όπλο μαλάκα. Εγώ είμαι. Σιγά ρε Ραπτόπουλε. Πόσο ψεύτης. Περίμενε και μπαίνει ο άλλος μπροστά και στην κάμερα. Στήκια μου να σου δώσω. Αντί να ευχαριστήσουμε το παιδάκι, λέει, θέλουμε να στείλουμε να το βαρέσουν, λέει. Μπούγια πάτα το κουμπί. Λέει! Σκέφτομαι να στείλω το παιδάκι να πλακώσει το Ραπτόπουλο, να σου πω την αλήθεια. Το σκέφτομαι σοβαρά μαλάκα. Του δώσουμε ό,τι θέλει το παιδί, να πάρει να πλακώσει το Ραπτόπουλο, να γελάσουμε. Γιατί άνετα τους έχει και τους δυο μαλάκα. Τους γαμίσει το ξύλο και τους δυο μαλάκα. Δεν έχει. Θα μπει εκεί μέσα να μιλάμε, θα τους κάνει όλους τόποι μαλάκα. Δεν ξέρω. Τέλος πάντων, thank you. Τον έχει απλάκα, όλους έχει και μέσα μαλάκα να αρχίσει τα μπουκέτα. Τι, και ήταν έτσι μαλάκα ο Ραπτόπουλος. Ούτε καν κρύβεται, ήταν έτσι. Τι ρε μαλάκα, τι μαλακή. Κάτσε καλά. Κάτσε καλά τώρα. Κάτσε καλά. Θα σε αρχίσω τα καστούκια. Κάτσε καλά τώρα. Δεν θέλω σε Όχι ρε. Όχι ρε μαλάκες, δεν είναι αστημένο αυτό, ήταν ειλικρινές, αφού το κόψαν εδώ, δεν το βλέπετε. Οι κακές στιγμές κόπηκαν. Μαλάκα. Πόσο ψεύτης είναι πλέον. Μαλάκα, γι' αυτό και ο άλλος είναι αυτός ο ψεύτης. Δεν γίνεται να έχεις μεγαλώσει με Ραπτόπουλο, να είσαι ο γιος του πρακτικά και να μην είσαι αρχιψεύταρος ρε μαλάκα, σαν το Ραπτ. Δεν γίνεται. Ναι, και το λέω σου λέω τη γνώμη μου χωρίς, ίσως χωρίς τίποτα. Σου λέω αυτό που έχει δημιουργήσει. Το βρήκες πρόκολλη, ωραίος ρε μπρο. Για εμένα δεν μου κάνει. Αλλά ούτε θα σε βρίσω, ούτε θα κάνω όλα τα υπόλοιπα. Δεν είναι πελάτης ρε παιδί μου. Ναι. Εγώ να σου πω ένα τεράστιο ευχαριστώ για την κριτική, γιατί οποιαδήποτε καλοπροαίρετη κριτική είναι θεμιτή, έτσι. Ναι, αν θες να... Ρε μαλάκα, θα απαντήσεις. Τι βάση του τη λέει, μαλάκα, λέει ευχαριστώ για την κριτική, είναι καλοπροαίρετη. Είναι καλοδεχούμενη μάλλον. Πατήσεις κάτι σε αυτά, αν έχω δίκιο ή άδικο, αν συμφωνείς, αν διαφωνείς. Όχι ρε φίλε, σε ό,τι είπες είχες δίκιο, άμα γουστάρεις βλέπεις, άμα δεν γουστάρεις δεν βλέπεις, τόσο. Πόσο Λούκανος ρε μαλάκα. Πόσο Λούκανος, καληνύχτα λέεις, καληνύχτα τρελέ μου. Πόσο Λούκανος, αυτό είναι το point. Άμα γουστάρεις βλέπεις, άμα δεν γουστάρεις δεν βλέπεις. Όχι εγώ θα αλλάξω να γίνω άνθρωπος, όχι. Να παραγαμηθείς. Εν τω μεταξύ λέει αυτός που έκανε τον ντου είναι γνωστό Στεφανάρας. Είναι security στο ραδιόφωνο που... Όχι ρε μαλάκα. Στεφανάρας είναι security στο ραδιόφωνο που δουλεύει ο Ραπτ λέει. Και τα επόμενα χρόνια ήταν στο πάνελ της Μαρμίτας λέει. Έκανε ντου με μικρόφωνο. Με μικρόφωνο έκανε ντου μαλάκα, πόσο γελί είναι.
Πόσο γελί είναι ρε μαλάκα, όχι. Είναι τέλειοι, ίσως πρέπει να μην στείλουμε τον Κάπα τώρα μαλάκα, να τους αφήσουμε λίγο να γελάμε, να δούμε που θα φτάσει. Μια ερώτηση, αν θέλουν να απαντήσουν οι άλλοι δύο. Αλλά μια φάρσα πρέπει να τους κάνουμε μαλάκα, να θέλω να δω το ράπτη να υδρώνει, θέλω να το δω κάπως. Θέλω κάπως να δω αυτή την καράφλα να υδρώνει από παντού, να δω να πέφτει νερό από παντού, από όλες τις πλευρές. Μας πούν όντως τι έχει γίνει και ποιος έφταιγε για τα μεροκάματα του Στεφανάρα. Αυτό και κλείνω. Εντάξει. Ο Στεφανάρας. Δεν είναι κακιά η ώρα να πείτε τι έγινε. Δηλαδή έλες. Φίλε, ξέρω κι εγώ. Λοιπόν, άκου εδώ. Η κακή συνεννόηση. Μπράβο ρε, βάλε λίγο τάξη. Τι κάνετε παιδιά? Καλά φίλε. Αυτό ήταν ωραίο. Εγώ είμαι εδώ με το γιο. Που δίνει πανελλήνιες και με έχει γαμίσει το μαλακιστή. 10 στα 10 φάρσα αυτή εδώ. Δηλαδή, του λέω, με έχει φάει. Θέλει, μου λέει να γίνει YouTuber και τα λοιπά και τα λοιπά. Του λέω, κάτι στρώσει. Του λέω, διάβασε, είναι και καλός. Γιατί να διαβάσει, ρε φίλε, ενώ μπορεί να γίνει YouTuber. Άστο να ολοκληρώσει, ρε. Αν ναι, λέει, του χρωστάει 500 ευρώ, λέει, γιατί δεν τον πλήρωσε κάτι εκπομπές που πήγε. Α, του χρωστάει κιόλας. Σόπα ρε μαλάξ, ο Ραπτόπουλος ρε μαλάξ, αυτά τα πράγματα να χρωστάει και να είναι τέτοιος. Όχι. Πληρώνεις δηλαδή Ο Χατζηνάκος είναι το καλλιτεχνικό του όνομα της μητέρας του, λέει. Το πραγματικό του όνομα είναι Βασίλης Ματόπουλος. Του το είχε βγάλει ο Ραπτόπουλος. Το Χατζηνάκος είναι άλλο, δηλαδή. Να διαλέγεις καλλιτεχνικό όνομα και να είναι το Χατζηνάκος αυτό. Οκ, nice. Νίκια, έπιπλα. Μαλάκα. Άστο να γίνει YouTuber. Ρε γυναίκα, μαλάκα. Δεν θα ολοκλήρω ούτε μια φορά όσο να τελειώσει τον άνθρωπο. Μιλάει κάποιος για μένα, μαλάκα, έχω λόξιγκα γράμματα. Πραγματικά. Του λέω, κάτσε, διάβασε, να περάσει εκεί σε μια σχολή, να περάσει, ας πούμε, στην αξιωματικών αστυνομίας, να βγει στην χρησιμότητα, να τρως τα λεφτά και γίνει και YouTuber. Την καλύτερη δουλειά θα κάνει, φίλε. Στο εύχομαι ολόψυχα. Τα ξέρεις από πρώτο χέρι, Μαλάκα, γελάνε ακόμα και μαζί σου, μπρο. Δηλαδή, γελάνε στο πάνελ, μαλάκα, με αυτό. Ότι απλά κλέβεις λεφτά. Αράζεις, ξύνεις την πέτσα σου, μαλάκα. Παίρνεις τα λεφτά του εδώ πέρα που πληρώνουμε όλοι μας. Και εσύ απλά βγαίνεις στο live και κάνεις τούμπα. Μαλάκα, αυτό καταλαβαίνουμε πόσο μεγάλο θέμα μπορεί να γίνει. Άνετα ότι πληρώνεις απλά για να κάνεις τέτοια πράγματα και είσαι εν δυνάμει αστυνομικός ή αν δεν είσαι, δεν ξέρω εγώ τι πλέον. Μαλάκα, δεν ξέρω. Πρέπει όντως να το ψάξουμε στα σοβαρά. Μπορεί να το λέμε έτσι για πλάκα να γελάμε. Αλλά αν το ψάξουμε στα σοβαρά θα γίνει τρελό θέμα. Απλά να αφήνουν ένα αστυνομικό στο σώμα, μαλάκα, να βγαίνει η IRL να χτυπάει παιδάκια. Δεν ξέρω πόσο καλό είναι αυτό για το σώμα. Αν δεν έχεις βγει σε διαθεσιμότητα, δεν ξέρω. Έχεις ωραίο πλάνο. Συγχαρητήρια, μπράβο. Τα ξέρεις από πρώτο χέρι, Ναι, κανονικά και με τον νόμο. Αξιωματικό. Ας ελπίσουμε να περάσει η μήνυση λίγα. Θα μάθουμε τα πάντα για σένα, γλυκό. Ναι, εκεί τρώμε. Εγώ αυτό έχω να πω. Και κάνουμε τα γούστα. Πόσο χρόνο είναι ο γιος σου? Αφού πανελλήνιες. Τι σε νοιάζει? Έχεις κάτι με τα παιδάκια? Τα χτυπάει! Πάει να τα χτυπήσει βασικά και μετά τρώει ξύλο. Αυτό έχει με τα παιδάκια. Ρε, πόσο χρόνο είναι, σε ερώτησα. Έγκλεισε. Βάλαν όπως ήτηδα, κατάλαβα. Αλλά είναι νεκρή περίοδο. 30 δεύτερα. Γέρο Κώστας. Ποιος είναι ο Κώστας? Ποιος είναι ο Κώστας? Ποιος Κώστας ρε μαλάκα? Στείλε μου τι έγραψε. Στείλε μου τι έγραψε. Σε άλλα άκυρα νέα, λέει, με ειδοποίησαμε το control ότι θα ενημερωθώ πως ο Daily λέει τις καλησπέρες του. Τα χαιρετίσματά μας. Πού είναι ο Daily όμως και λέει τις καλησπέρες του από σένα? Ο Χατζηνάκος το έβγαλε, λέει, και το λένε το θύβο. Καλά. Ψιλομαλακή έγραψε ο Κώστας, λέει, η ηλικία του, λέει, δεν δικαιολογεί κάποια πράγματα που κάνει. Οκ. 30 δεύτερα. Ναι. Καταρχάς, θέλω να σου ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Κατά Δευτέρας. Επειδή είσαι πιο παλιά σου κουρμπέτη από όλους τους παρευρισκομένους στην επικοινωνία και σε όλα αυτά. Όταν έχεις κάποιους ανθρώπους που σε βρίζουν από το πρωί μέχρι το βράδυ, άλλοι. Ρε Συμπούλια, ο Ράπτο λέει, έχει άλλη ηλικία, έχεις άλλο στυλ χιούμορ, ιδεών, σκέψεις, λέει. Μη στυλιτεύεις αυτά, λέει, που ακούς. Και πιστεύω, λέει, ότι δεν εννοεί τα περισσότερα. Μην κάνεις την τρίχα τρίχα. Και εγώ δεν το εννοώ, τρελέ μου Κώστα. Ότι απλά θα το γαμίσω, δεν το εννοώ, όχι. Όταν είναι ο πρώτος που θα δούμε σε φέρετρο και μετά θα δούμε το παιδάκι, όχι, για πλάκα τα λέω. Χα.
Στα αρχίδια μου ηλικία του μαλάκα. Για φάπες είναι αυτά που λέει. Αυτά που λέει να βρούμε στο φαίνεται το 14χρονο που βάρεσε απλά το Λίγδα επειδή ο Λίγδας πήγε και το χτύπησε. Στα αρχίδια μου μαλάκα αξίζει ό,τι χειρότερο. Ό,τι χειρότερο αξίζει μαλάκα. Απλά τι να σου πω, στα αρχίδια μου. Γάτα τα βρήκατε με... Να το. Στα 1000 like, παιδιά, έτσι, εντάξει. Εγώ να πω κάτι. Αν υπήρχαν μποτάκια ή όχι. Οπα. Ο ανεμοδαρμένος έδωσε ένα βέλος στη φαρέτρα μας. Μάλλον δεν το χρησιμοποιήσουμε βέβαια. Εν τω μεταξύ λέει ο Ραπτ, λέει, έχει ιδιαίτερη ευαισθησία αν του θίξουν κόρες και συζύγους, λέει. Όχι, δεν πιάνουμε αυτά, όχι. Αλλά ταυτόχρονα κανείς δεν προσβάλλει, λέει, τόσο συχνά κόρες και συζύγους των άλλων, λέει. Απλά ξέρει να κάνει αναστροφή, λέει, και να την γλιτώνει. Όπα ρε, είναι τόσο legend, μαλάκα. Οκ. Όχι, γιατί αυτό κατηγορεί ο Τζόρνταν το Μένιο, έτσι. Α, του κάνει δηλαδή ότι με πέρασες, αλλά... Μπουτάκιας λέει, τοποθετεί το τέοστη. Να πω λέει κάτι τη γνώμη του, ουδέτερος έμπειρος YouTuber. Έμπειρος YouTuber και γνώστης. Είναι έμπειρος, είναι. Τη γνώμη του αντικειμενικά, ανεξαρτήτως συμπάθειας που έχει λίγο παραπάνω σου. Αντικειμενική άποψη YouTuber τέοστη για κατηγορίες Jordan το Μένιο για την περιβόητη εκπομπή περί μποτακιών. Να μας πει τη γνώμη του ως YouTuber που... Εγώ θα πω το εξής, όσον αφορά τα views. Είτε στο YouTube, είτε σε άλλες πλατφόρμες τύπου Twitch, που είναι live stream πλατφόρμες κλπ. Ναι. Συνήθως το viewership στο live counter, δηλαδή όταν μετράει σε πραγματικό χρόνο, όχι τα views στο τέλος, βλέπεις ότι έχουν μια ομαλή ροή. Τι σημαίνει ομαλή ροή? Ξεκινάει ένα live stream. 400 άτομα, 500 άτομα, 600 άτομα, 700, 1500. Όπως είμαστε εδώ καλή ώρα. Ξεκινήσαμε ωραία. 1800 και πήγαμε σταδιακά. Πώς είναι τώρα? Τώρα πάμε κοντά. Το αστείο είναι ότι όντως σε αυτούς εδώ μέσα ανάμεσα ο Λίγδας ξέρει καλύτερα. Αυτό είναι ακόμα πιο αστείο. Κοντά στους τρεις. Ναι, επαγγελματίας χωρίς αφημίληση. Σταδιακά. Ή όταν αρχίζει και κάνει κοιλιά εκπομπή, πέφτουνε σταδιακά. Μείον 100, 200, ναι, πέφτουνε σταδιακά. Ή ξέρω εγώ, όταν κάνει live σχολιασμό, όταν κάνει μήχρονο, θα φύγουν κάποιοι γιατί σου λέει μήχρονο, πάω τουαλέτα, πάω να παραγγείλω, πάω εγώ, δεν ξέρω τι να κάνω. Κάνει το Οκ, μέχρι τώρα λογικός. Άλλο 100 άτομα, άλλο 200, άλλο 3.000. Τι λέει τώρα, και εγώ το ξέρω αυτό, σιγά τι θα συμβεί. Τώρα, η φάση 1400 άτομα λέει δεν έχουμε κάνει like, είμαστε όλοι bots. Μαλάκες, πόσα. Μαλάκα, το έχουμε παραφήσει αυτό. Το έχουμε παραφήσει πλέον. Δηλαδή, μήπως θέλετε μαλάκα να παίζει Μένιος ασταμάτητο στη λούπα, ρε γαμημένη. Μένιο στη λούπα μέχρι να φτάσετε τουλάχιστον 700 likes τώρα. Δείξτε ότι δεν είμαστε μποτάκια, μαλάκες. Τα φυσιολογικά του νούμερα. Ευχαριστώ. Είναι, ξέρω εγώ, όπως εγώ σήμερα. Ήμουν μέσω όρο 800 με 1000, κάπου εκεί έπαιζα. Ναι. Όταν το live stream το δικό μου είναι 800 με... Ποιος είναι ο Μιστακίδης, ρε μαλάκα? Αχ, κάτι μου λέει το όνομα Μιστακίδης. Ραπτόπουλε, κάτσε ήρεμα, λέει, γιατί θα μάθει τα καμώματά σου ο Μιστακίδης. Αχ, ρε, ποιος είναι ο Μιστακίδης? Μαλάκα, γιατί έχω χαζέψει. Κάτι μου λέει το Μιστακίδης. Με 1000. Ναι. Και ξαφνικά με βλέπεις. Παίκτης του ΠΑΟΚ. Πρόεδρος ερασιτέχνης ΠΑΟΚ. Οκ. Εγώ γιατί τον ξέρω τελικά αυτό. Χωρίς να έχω κάτι το ιδιαίτερο, κάποιο καλεσμένο γνωστό, κάποιο special event, κάτι ήταν ιδιαίτερο, εδώ θα κάνω το δικηγόρο του διαβόλου. Ναι. Θα σε πω ότι ήταν ιδιαίτερο, γιατί μπήκε απέναντι, είχε ψωμί, μπήκε απέναντι από τους Βορειάδες. Ναι. Και κάποιοι θέλουν να δείξουν τη στήριξή τους στο μέλλον. Απότομη αυξομοίωση. Απλά καταλάβαμε ποιος είναι τέλος πάντων. Το ιδιαίτερο δικαιολογεί την αύξηση των views. Αυτό που και το ξέρουμε αυτόν. Δηλαδή, το ότι είχε πολλά παραπάνω views από ό,τι κάνει ο συνήθως σε καθημερινή βάση, δεν είναι παράλογο, είναι φυσιολογικό. Γιατί ο κόσμος ψοφάει για ίντρικα, ψοφάει για τέτοιο, ψοφάει για το κόσμο, ψοφάει. Η κλιμάκωση των views, δηλαδή από 1000, 5.000. Ξέρω εγώ, σε 30 δεύτερα μέσα 3.000. Από 3.000 σε 30 δεύτερα 5.000. Αυτό δεν έχει φυσιολογική ροή. Και τι μπορεί να έχει γίνει δηλαδή? Πληρώνεις ρε, βάζεις... Στάσα μας πει... Μα γιατί είναι υπεύθυνος botting πλέον της Ελλάδας ο Λίγδας? Από εκεί που δεν ήξερε, μιλάμε, τώρα ξέρει τα πάντα. Ναι. Μιλάει. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε... Ξέρουμε το γιο του Άλεξ, λέει πάρα πολύ καλά. Σνίκι, κάτσε. Με το πόδι το έκανα τώρα σνίκι. Μήπως. Ρε μήπως. Αχ, Ραπτόπουλε, θα υδρώσεις όντως κάποτε, πούστη. Στορκίζομαι, όχι τόσο καλά, εντάξει, είπαμε. Υπάρχουν διάφορα site
Όποιος θέλει να ψαχτεί στο διαδίκτυο, τα οποία έναντι κάποιου αντίτιμου μπορεί να σου πάρει. Ανθούλα, πάω για ύπνο, καληνύχτα. Γιατί ρε δέλει μόνο με την Ανθούλα λες εσύ καληνύχτα? Τι στο Μπούτσο, γιατί μόνο σε αυτή μιλάτε πλέον? Γιατί μιλάς στην Ανθούλα, σε εμάς δεν μιλάς? Καληνύχτα δέλει. Τα βάζει. Εγώ δεν λέω ότι το έκανε ο Μένιος. Κάτι ραπονομολόχες ή τριγύρω ή τα τρόλους που λέμε. Κάποιοι λες που θέλουν να το στηρίξουν με αυτόν τον τρόπο. Όχι, που γουστάρουν το τζουτζουμπρούτζου να πάνε να πούμε Μανάβη, τι σε έκανε ο πουθενάς ρε. Κατάλαβες. Άρα λες ότι εν αγνία του πιθανώς κάποιοι που θέλανε να γίνει. Ναι, όχι ότι το κάνει ο Μένιος. Μαλάκα, τι λέει τόση ώρα γάμο το σπίτι μου, δεν μπορώ άλλο. Θα τελειώσει το live stream, μένει σαν views. Άμα είναι το ακριβό. Μα εν τω μεταξύ έχει πρόβλημα στα αγγλικά ο Λίγδα, στον πληθυντικό και στον ελληνικό. Δεν ξέρει τι είναι στον ελληνικό, τι είναι στον πληθυντικό. Μένει το views. Είναι κάτι τέτοια, ας πούμε. Κατάλαβες. Απλά η φάση ποια είναι. Και πόσο πληρώνεις, ας πούμε. Θα σου πω. Τι λεφτά μπορεί να πάρεις. Ρε, θα σου τα πω όλα. Αν πεις ότι το YouTube στα 1000 views, μεγάλο βίντεο ή μεγάλο live stream, σου δίνει 1 με 2 ευρώ ανάλογα την περίοδο. Είναι πολύ πιο. Η creator, το views, αυτό μαλάκα. Αυτό. Μαλάκα το κάνει επίτηδες. Ή απλά δεν ξέρει. Δεν ξέρει νομίζω. Ο Χατζηνάκος παλιά έκανε hack το λογαριασμό του Λίγδα την ώρα του live, λέει, και έκανε εκείνος live. Τι λέτε ρε μαλάκες, τι στο Μπούτσο είναι και αυτός ο Χατζηνάκος, τι μαρμίτα είναι αυτή ρε μαλάκα, πώς έκανε hack και έκανε live, τι ψέματα είναι αυτά. Μαλάκα, πού τα ξέρεις όλα αυτά ρε Οκτάβιε? Στείλε κλιπάκια μαλάκα, μη στέλνεις πληροφορίες. Εγώ τα θέλω σε βιντεάκια αυτά. Αν τα έχετε να μπούμε κάποτε, να κάνουμε ένα live μαρμίτα μαλάκα, να βουτήξουμε στην παρένα, να ξέρουν οι άνθρωποι εδώ πέρα να μην μπουνε όσοι δεν θέλουν να βουτήξουν. Μην πείτε εδώ να δείτε μαλάκα άκυρα και απλά βουτήξουμε μαρμίτα μαλάκα και σας κάνω το κακό αυτό. Όχι, να είναι 10 ευρώ. Κάποια μέρα το οργανώσουμε. Άρα ξέρω για μένα και για σένα και για τον οποιοδήποτε κάνει YouTube δεν συμφέρει γιατί μπαίνει μέσα. Ναι. Αλλά τώρα για αυτούς, για να του δείξουν ότι Μανάβη τι σου έκανε ο Χαλαστρινός, να πούμε, ξέρω εγώ να πούμε, και το πάει στο στόμα στην καλύμπρα για να το ισιώσει. Ένα live λέει θα είναι λίγο για αυτό το universe. Τόσο πολύ είναι που στείλες. Ότι μόνο και μόνο για να γουστά. Δώσε ερωτήσεις που για ό,τι θες να σου απαντήσω. Καλά, δεν έχουμε ερωτήσει, Ρακλάρα. Απλά εδώ πέρα ό,τι ξέρουμε για έτσι καμιά μαλακία που έχει κάνει ο Ραπτόπουλος, κάτι που μπορούμε να γελάσουμε, να του κάνουμε και φάρσα ή να του φέρουμε αλλιώτικα, θα έχει πλάκα αυτό. Και να τη λένε μετά στον Τζόρνταν. Δεν ξέρουμε πληροφορίες για Ραπτόπουλο. Δεν ξέρουμε τι βρωμιές έχει κάνει ο Ραπτόπουλος, ο Χατζηνάκος, ο Λιγδέιρο. Εγώ πιστεύω ότι κάποιοι τέτοιοι. Αυτός εδώ έχει κάνει τις χειρότερες βρωμιές, είμαι σίγουρος, μαλάκα. Αυτός είναι ο χειρότερος εδώ μέσα. Τελικά. Για να φανεί το μπαμ. Το YouTube δεν τους καταλαβαίνει. Μάλιστα. Μετά. Άμα είναι φτηνά μποτάκια, τους καταλαβαίνει και τους βγάζει από views. Άμα είναι τα ακριβά μποτάκια, τα κρατάει. Τα κρατάει σαν. Τι λέει ο Λίγδας πλέον? Ξέρει και τα φθηνά και τα ακριβά μποτάκια. Ναι, τι έπαιρνε ο Λίγδας? Και εγώ ας πούμε αυτό δεν μπορεί να έχει επιπτώσει σε κάθε κανάλι ένας που επιλέξει αυτό το δρόμο. Ναι. Σου λέει εγώ μπορεί για να προσελκύσω ίσως χορηγούς οτιδήποτε να βάλω ψεύτικες γραμμές. Ναι. Αυτό αλγοριθμικά. Μαλάκα, ισχύει τώρα αυτό? Όχι ρε μαλάκα, ξενέρωσα. Μαλάκα, φορούσε όντως περουκίνη παλιά. Είναι τα μαλλιά του. Μαλάκα, μη με ξενερώνεις. Πόσο Ραπτόπουλος ρε μαλάκα, πώς είσαι έτσι τρελέ μου? Και διάλεξες να γίνεις Κρίλιν δηλαδή. Λες γάμα το περουκίνι. Γάμα το Κρίλιν καλύτερα είπες ας πούμε σε αυτό το τέτοιο. Οκ. Μαλάκα, τι γίνεται πλέον? Τι γίνεται πλέον μαλάκα με το Ραπτόπουλο? Όπα. Νικερής 5 ευρώ! Μαλάκα Λίγδα γαμημένα έκανε στην εκπομπή του Μπούγια λέει αθλητική. Κατάλαβες που φτάσαμε? Κατάλαβες? Εκεί που δεν θέλαμε να μπούμε. Καλά, να πω την αλήθεια, μας είχε βάλει ο γαμημένος ο Φούρναρης μαλάκα στο τρυπάκι. Μας έβαλε πολύ βαθιά ο Φούρναρης, χωρίς να το ξέρα καν, μπήκαμε βαθιά. Οπότε μπλέξαμε, τι να λέει. Το καταλαβαίνει. Thank you, Νικερής. Να το βλάψει αν γίνεται συστηματικά. Αυτή είναι άλλη ερώτηση. Αυτό το YouTube παλιά το έκανε, αλλά. Ο Σπούντι έστειλε αυτό καταρχάς να δούμε. Ναι, μια χαρά. Κωστά. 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 Ναι. Μ' ακούς? Προσπαθώ. Γεια σου ρε Κώστα Καραφώτη. Ίδιος είσαι ρε.
Ποιος είναι ο Καραπότης? Και στο στόμα και στα μαλλιά. Τι? Δεν με λες τη μηχανιώνα ποδοσφαιριστής σου Σε μηχανιώνα έπαιζε. ή προπονητής. Συνέχισε φίλε. Τι γίνεται? Ποδοσφαιριστής σου είναι προπονητής. Πες που δεν θα καταλήξεις. Άμα είσαι ποδοσφαιριστής Μαλάκες, είναι περουκίνη. Είναι περουκίζομαι, δεν το ήξερα. Θα το δούμε τώρα σε λίγο εσένα. Περίμενε. Μαλάκες, είναι περουκίνη, είναι τα μαλλιά του. θα δεις τον προπονητή. Συνέχισε. Άρα Μπρο, θέλω να τον κάνω τον Ραπτόπουλο να λέει μπούγια συνεχώς. Θέλω με κάποιο τρόπο να λέει μπούγια και να νευριάζει, να υδρώνει, μαλάκες. Πρέπει να το κάνουμε γνωστό ότι τον παρακολουθούμε πλέον. που κάνεις το προπονητή. Μπήκε πλέον, μπήκε στη λίστα, δεν έχει. Ο Μπούγιαχα. Αυτός. Το μαλλί του είσαι πάντως. Με τον Καραπότη. Μαλάκα, είναι τέλειος. Με το μαλλί του, ρε. Εδώ η χωριστρούλα. Την κολοτριπίδα ίδιο θέλει. Θέλει να τα ακούεις πάλι. Ηρέμησε, άστα. Μαλάκες, δεν γίνεται να είναι περουκίνη. Αν και κάνει εδώ ένα πρίκι. Κάνει εδώ ένα πρίκι. Και εδώ πρίκι. Να είχε τα πλάγια μόνο και περουκίνη, μαλάκα, σίγουρα είναι αυτό. Αλλά αυτό που κάνεις τώρα ξυπνάδα είναι ρε. Φιλαράκι, σου έχω ρωτήσει. Μιλάς για μαλλιά. Άστο, μην το κλείνεις. Μ' ακούς? Σταμάτα ρε. Με συγχωρείς. Μην μιλάτε ρε. Ρε μαλάκα. Μ' ακούς? Να γραμμάζεις. Λοιπόν, άκουσε να δεις. Ασχολείσαι με μαλλιά και ιστορίες και σε ρώτησα. Αν η μανούλα σου το μουνάκι το ξυρίζει. Μαλάκα, πόσο λίγδας, μαλάκα. Είναι σαν να βλέπουμε αυτό και να νιώθουμε ο λίγδας πώς έγινε λίγδας. Απλά το νιώθεις, μαλάκα. Να παίρνεις τηλέφωνο. Ξανά μάνα τα είδη. Σταμάτα ρε Κωστάση. Ρε φίλε και εσύ. Άντε κλείσω τον καραγκιόζα. Έλα ρε φίλε και συνέχεια το ίδιο. Το έκανες μία φορά είναι αστείο τον καραγκιόζα. Η μανούλα σου το μουνάκι της το ξυρίζει. Σταμάτα ρε Κώστα. Η μανούλα σου το μουνάκι της το ξυρίζει. Ναι ρε μαλάκα, το ξυρίζει. Τι θα πεις μετά? Άμα του πεις ναι. Ναι ρε μπρο. Τι απάντηση είναι αυτή ρε μαλάκα? Σου λέει φοράς περούκα. Η μανούλα στο μουνάκι της το ξυρίζει. Το γυναικείο δύο ξέρεις τι σχήμα έχει. Ρε φίλε και εσύ το έκανες μία φορά αστείο. Δύο αστείο φτάνει να πω. Ο άνθρωπος δεν έχει με τι να ασχοληθεί και ασχολείται με γαζομάρες. Τι να ασχοληθούμε τώρα, ασχολούμαι με τη μάνα σου. Άστο, σταμάτα, σε παρακαλώ. Με την αδερφή σου. Σε παρακαλώ, σκοτώνα. Με τη γυναίκα σου να ασχοληθούμε. Τι δεν θα σε βρούμε, να σε πρίξουμε. Ρε εσύ σταμάτα, ρε πω άνθρωπος. Να σε βρούμε, να σε πρίξουμε. Μαλάκα, από τότε μαλάκα 12 χρόνια πριν ακόμα τα ίδια έλεγε ότι θα παραπλακώσει ανθρώπους. Μαλάκα Ραπτόπουλε, και τώρα κάνεις εκπομπές με το λίγδα. Καλά, δεν τον άκουσα αφού Αν είσαι μάγκας και άντρας και μαγκές, έλα να με βρεις, να μου τα πεις μπροστά και οι γειτονιές. Κάποιος να το κάνει τίτλο σας εκλιπαρώ. Ποιο πράγμα?